Είναι λίγο πολύ. Ξέρεις τι χρειάζεσαι? Ένα μπάτσα. Δεν θα βάρω. Κύριε, θα με βγάλετε και εμένα με τη μάσκα μου. Απόστολο, νομίζω αυτό το σύρμα δεν στέκεται αγόρι μου, ό,τι και αν το κάνω. Βάλε κανένα άλλο υλικό. Σοφία, για να σε δω. Έλα εδώ, πρέπει να έρθεις εδώ γιατί εκεί δεν έχουμε καλώδια. Κλείστε! Άντε! Άντε! Κλείστε! Από πριν πότε είστε βγαίνουν. Πού πάτε να? Και δεν είναι δεν να σου πάρω πίσω το καψίδια. Θα πάτε έξω, είναι κυρία Δώρα, έξω, βάστε κυρία Δώρα.